Της άσκησης επιβίωσης με 24 ώρες παραμονή στο Lifecraft. Είναι το βράδυ παραμονή της άσκησης, το πρωί ξεκινάμε. Είμαστε τώρα όλοι εδώ μαζεμένοι, όλοι οι συντελεστές, οι εντός εισαγωγικών ναυαγοί, οι διασώστες, όλοι όσοι εμπλέκονται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο στην άσκηση. Μια σύντομη ενημέρωση, ποιο είναι το σενάριο, τι η διαδικασία, τι θα ακολουθήσει, έτσι ώστε ο καθένας να ξέρει τι είναι αυτό που πρέπει να κάνει. Αυτό όλο για να είναι ο καθένας καλύτερα προετοιμασμένος, όλη η άσκηση να μπορέσει να κυλήσει σύμφωνα με το προβλεπόμενο σενάριο. Το κλίμα είναι πολύ καλό, βλέπω ηθικό ακμαίο, νομίζω θα έχουμε συγκλονιστικές στιγμές με απόλυτη ασφάλεια, νομίζω θα πάνε όλα πολύ καλά. Αυτή που θα το δοκιμάσετε σε μία άσκηση που δεν έχει ξαναγίνει. Το Lifecraft, από το καιρό, από το πέρα. Η περιοχή της άσκησης είναι αυτή, αυτός ο χώρος, και θα το αφήσουμε να το παρασύρει ο αέρας για 24 ώρες. Όλα αυτά τα κάνουμε όχι για να είμαστε σίγουροι ότι θα σας χάσουμε. Είμαστε απόλυτα σίγουροι ότι θα σας χάσουμε. Είστε ήρεμοι, θα μπορείτε να έχετε. Είμαι Κωνσταντάρα Λαμπρινή. Εκπροσωπώ το Εργαστήριο Ιατρικής Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και συγκεκριμένα από την Ιατρική Σχολή. Είμαι βοηθός έρευνας στο συγκεκριμένο εργαστήριο και ο σκοπός μου στην παρούσα άσκηση είναι ουσιαστικά να τοποθετήσω κάποιους βιοαισθητήρες στους ναυαγούς έτσι ώστε να πάρουμε τα κατάλληλα βιοσήματα όπως καρδιακό παλμό, εφίδρωση, στρες, ύπνο και να δούμε την όλη τους δραστηριότητα στην 24ωρη αυτή άσκηση επιβίωσης μέσα στη θάλασσα. Καλά, σε χαιρετήσω. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε στο Πόλο. Με λένε Κατερίνα Πάζιο, είμαι ψυχολόγος, κλινική ψυχολόγος και ψυχοθεραπεύτρια. Είμαι εδώ για να βοηθήσω σε περίπτωση ανάγκης και να αξιολογήσω λίγο τα παιδιά, την ψυχολογική κατάσταση των παιδιών πριν και μετά από όλη αυτή τη διαδικασία. Στη Νέα Ανχίαλο έχουμε έρθει για μια άσκηση επιβίωσης και θα μείνουμε 24 ώρες μέσα σε μια σωστική σχεδία. Είμαστε έτοιμοι για τα πάντα. Οι συνθήκες ξέρουμε ότι θα είναι δύσκολες, αλλά θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Η ομάδα είναι έτοιμη και πραγματικά δεν έχουμε τίποτα να φοβόμαστε. 24 ώρες είναι, θα βγουν. Thank you.
πρακτική εμπειρία. Μου άρεσε πάρα πολύ που χρησιμοποιήσαμε αυτόν τον εξοπλισμό, που μάθαμε και άλλα πράγματα στο πώς να χειριστούμε μια τέτοια κατάσταση. Ήταν μια μοναδική εμπειρία που δεν θα μπορούσα όμως να τη ζήσω αν δεν συνέβαινε κάτι κακό. Το κλίμα με τα παιδιά ήταν πάρα πολύ καλό, οπότε λειτουργήσε όλο αυτό θετικά. Δυσκολευτήκαμε λίγο με το κύμα, κάποια ανακατεύτηκαν, αλλά εντάξει, το ξεπεράσαμε. Οι συνθήκες ήταν ιδανικές. Γενικά νομίζω ότι θα το ξαναέκανα. Ήταν μια τρομερή εμπειρία και μου άρεσε πολύ. Είμαι ο υπεύθυνος για την γνωστοποίηση της θέσης του LifeRaft. Πίσω μας βλέπουμε το κινητό κέντρο επιχειρήσεων και όχημα επικοινωνιών της ελληνικής ομάδας διάσωσης με την ονομασία Ερμής, μέσα από το οποίο διαχειριζόμαστε όλα τα συστήματα που έχουμε τοποθετήσει στο LifeRaft για να γνωρίζουμε τη θέση του ανά πάσα ώρα και στιγμή, και παράλληλα συντονίζουμε και όλη την άσκηση μέσα από τα συστήματα επικοινωνιών που έχουμε. Μετά από 8 ώρες διαμονή, η εμπειρία είναι μια ιδιαίτερα ξεχωριστή εμπειρία. Οι συνθήκες σίγουρα δεν είναι και οι πιο βολικές. Ήμασταν 10 άτομα μέσα σε μια σχεδία. Ναι, μεν υπάρχει πάρα πολύ καλό κλίμα, υπάρχει συνεργασία. Αυτό που παρατηρήθηκε κυρίως από όλους μας ήταν η μηταμινή κατανάλωση νερού και η μηταμινή κατανάλωση τροφής, έτσι ώστε να κάνουμε καλύτερη διαχείριση των διαθέσιμων υδάτων και τροφής μέσα στη σχεδία. Από εκεί και πέρα, κατά τις 5 που ξεκίνησε να βγαίνει λίγο παραπάνω κύμα, υπήρχαν και τα πρώτα συμπτώματα ναυτίας, ωστόσο τα διαχειριστήκαμε με δραμαμίνες. Επομένως, θεωρώ ότι θα ολοκληρωθεί με επιτυχία συγκεκριμένη άσκηση. Όπως και αρνητικά πράγματα. Θεωρητικά, θετικά μπορώ, θεωρώ για τον εαυτό μου ότι ήταν η παρέα. Είμαστε στην αρχή 10 άτομα όλοι μαζί. Ήμασταν πολύ στριμωχτά για ένα τέτοιο LifeRaft. Και ευτυχώς όλα τα παιδιά έδειξαν κατανόηση από άποψη παρέας και από άποψη home. Ότι είμαστε στριμωχτά, αλλά κανείς δεν είχε θέμα. Ο καθένας έκανε το καλύτερο και για τον άλλον. Και διαρκώς υπήρχε
μέσα στη σχεδία γινόντουσαν συζητήσεις έτσι ώστε να ξεχνιόντουσαν όλοι και να υπάρχει ένα πιο όμορφο κλίμα. Στιγμές που με δυσκόλεψαν ήταν όταν ήρθε η ανάγκη για τουαλέτα. Είναι η αλήθεια που έπρεπε όλοι μας να καταπιώσουμε λίγο τους εαυτούς μας. Είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Θέλω να μείνετε στη θέση σας μέχρι να ακολουθείτε οδηγίες. Κάντε λίγο υπομονή, είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε, έτσι.
Το εγχείρημα της ελληνικής ομάδας διάσωσης τελείωσε. Οι ναυαγοί εντός εισαγωγικών επέστρεψαν. Η δική μου δουλειά ήταν να ελέγξω εάν υπήρχαν έντονες συναισθηματικές καταστάσεις που θα έβαζαν σε κίνδυνο την από εδώ και πέρα πορεία τους. Δεν υπήρχαν. Αντίθετα, από όλους σηματοδοτήθηκε αυτή ως μια χρήσιμη, ενδιαφέρουσα και πολύ ευχάριστη εμπειρία. Εκτός από έναν, όλοι οι υπόλοιποι θα το ξαναέκαναν ευχάριστα. Και αυτός ο ένας που δεν θα το ξαναέκανε, όχι γιατί δεν του άρεσε, αλλά γιατί θεωρεί ότι πρέπει να υπάρχει χρόνος για άλλες εμπειρίες. Πολύ ευχαριστημένοι όλοι τους. Το χαρακτηριστικό και το ενδιαφέρον ήταν ότι δημιουργήθηκαν σχέσεις εγκύτητας μεταξύ τους και υπήρχε μία άνεση στον άλλο λεπιδρού. Ωραία πρωτοβουλία της ελληνικής ομάδας διάσωσης. Μοναδική, ίσως πρέπει να επαναληφθεί. Ήταν μία πολύ έντονη εμπειρία. Τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε μου έχουν μείνει καλύτερες εντυπώσεις κυρίως. Εννοείται χθες το απόγευμα όταν ξεκίνησε να κουνάει πιο πολύ το life raft. Ήταν πολύ δύσκολο για μένα, ναυτία, εμετός, το αντιμετωπίσαμε βέβαια όλα καλά. Τέσσερις ώρες μέσα με άλλους 7 ανθρώπους. Είναι λίγο πολύπλοκο, είναι λίγο ιδιαίτερο, είναι κάτι ξεχωριστό. Μαθαίνεις συμπεριφορές, μαθαίνεις ανθρώπους, τα καλά τους, τα κακά τους. Δεν ήταν επικίνδυνο, δεν ήταν καθόλου επικίνδυνο, ήταν πολύ ευχάριστο, αν και ήταν λίγο άσχημο στο να κινηθείς από θέμα χώρου. Είχαμε συνεχή παρουσία των σκαφών των παιδιών της ομάδας διάσωσης. Είχαμε συστήματα εντοπισμού, τα πιο σύγχρονα. Ο καθένας θα μπορούσε να πάει, ο καθένας θα μπορούσε να δει. Το σημαντικότερο όμως είναι να πολεμήσει τους φόβους που έχει ο καθένας, αν έχει, και να βρει καλύτερα τον εαυτό του. Πιστεύω θα μπορούσε να κάνει οποιαδήποτε και οποιοδήποτε κάτι αντίστοιχο, είτε είναι στη θάλασσα είτε είναι στο βουνό. Δηλαδή, αν είναι κάτι στη φύση, θα μπορούσε και θα πρέπει ο καθένας να το κάνει για να μάθει καλύτερα τον εαυτό του. Είναι ευχάριστο που γίνονται τέτοιες ασκήσεις που θα έπρεπε να γίνονται λίγο πιο συχνά για να δοκιμάζονται και τα μέσα των ομάδων διάσωσης, αλλά και την αλληλεπίδραση του κρατικού με του ιδιωτικού φορέα. Αυτά. Σίγουρα θα το ξανάκανα. Ευχαριστώ που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να το κάνω στην Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή προφανώς και στους υπόλοιπους που συμμετείχαν σε αυτό το έργο και προφανώς και στην ομάδα διάσωσης και στα παιδιά που έδειξαν πάρα πολύ, έδωσαν όλο τους τον εαυτό και μας βοήθησαν αρκετά και ψυχολογικά και με υλικά αγαθά και με ιστορίες που μας έλεγαν. Αισθάνθηκα ότι ήταν μια επίπονη διαδικασία, πολύ δυνατή εμπειρία. Παράλληλα, μπορέσαμε και λειτουργήσαμε πολύ ωραία σαν ομάδα όλοι μαζί. Θα ήθελα να είναι προσαρμοσμένο σε πιο πραγματικές συνθήκες όλο αυτό. Δηλαδή να είναι λίγο πιο δύσκολο. Και δεν ξέρω αν θα το ξαναέκανα. Το ζήσα σαν εμπειρία, το είδα. Δεν ξέρω αν θα το ξαναέκανα. Η παρέα ήταν πολύ καλή. Βοηθούσε ένας τον άλλον, η συνεργασία ήταν πάρα πολύ καλή. Οπότε πήγε πάρα πολύ καλά όλο. Ο εξοπλισμός που είμαστε στο Life Raft μας βοήθησε επίσης πάρα πολύ. Θα το ξαναέκανα σίγουρα, με βοήθησε, πήρα γνώσεις να αντιμετωπίσω μια κατάσταση, αν βρεθώ ποτέ σε κάτι αντίστοιχο. Και έκανα και καινούργιους φίλους στο Life Raft, ήταν πάρα πολύ ωραία. Μία μέρα μετά, πιάσαμε στεριά και όλα πήγαν τέλεια. Ήταν μια μοναδική εμπειρία, 24 διαφορετικές ώρες ζωής που δύσκολα θα τις ξαναζήσουμε. Θεωρώ ότι δεν μας φόβησε κάτι ιδιαίτερα, νιώθαμε ότι ήμασταν σε ασφάλεια. Συνεργαστήκαμε άψογα μεταξύ μας και νομίζω ότι όλοι έχουμε θετικά συναισθήματα.
Μου άρεσε η άσκηση επιβίωσης που κάναμε. Δεν δυσκολεύτηκα ιδιαίτερα κάπου. Πέρασε αρκετά γρήγορα η ώρα. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να είναι λίγο ακόμα σε πιο ρεαλιστικές συνθήκες, από την άποψη ότι είχαμε την ασφάλεια το ότι μας παρακολουθούν και δεν είχαμε το φόβο μήπως καθούμε ή μήπως βγούμε, ξεφύγουμε στα νυχτά να παρασυρθούμε. Σίγουρα μοναδική εμπειρία, σίγουρα θα το ξανά έκανα σε μορφή άσκησης και ελπίζω να μην βρεθώ σε αυτή την κατάσταση. Σήμερα τελείωσε η άσκηση. Άσκηση επιβίωσης στο νερό. Ένα δύσκολο εγχείρημα, πολύπλοκο. Δεν φοβηθήκαμε, δεν μας δυσκόλεψε ιδιαίτερα. Πιο πολύ θα έλεγα ενθουσιαστήκαμε όλοι και όταν το σχεδιάζαμε και όταν το ζούσαμε και όταν το παρακολουθούσαμε. Ζηλεύω που δεν ήμουν μέσα στο LifeCraft. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήμουν από αυτούς που δούλεψαν για αυτό το project, για αυτή την ιδέα, για αυτή την άσκηση. Ευχαριστώ που το ξανά έκανα και ακόμη πιο δυνατά, ακόμη πιο δύσκολο, ακόμη περισσότερα πράγματα. Ήταν εμπειρία. Ήταν εμπειρία από όπου και αν το ζούσε κανείς, είτε από τη στεριά, είτε από τα σκάφη συνοδείας, είτε μέσα στο LifeCraft. Νομίζω ότι την επόμενη φορά θα είμαι μέσα στο LifeCraft. Ναι, εκεί θα είμαι.